Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, είναι αλήθεια ότι ο τομέας υγείας είναι ένας χώρος πάρα πολύ ευαίσθητος και των πραγμάτων για όποιες απαντήσεις πρέπει να είναι πάρα πολύ ουσιώδεις και πολύ σημαντικές. Και πάνω απ' όλα πρέπει να στεκόμαστε και στο ύψος της ευθύνης μας απέναντι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και φυσικά και προς όλους εσάς που ασκεί τον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Σε σχέση λοιπόν με το κομμάτι που αφορά τις δύο ερωτήσεις οι οποίες έχετε καταθέσει εγγράφως και γιατί δεν έχετε λάβει απαντήσεις, από αφού δεν μπορώ να σας απαντήσω γιατί δεν γνωρίζω ποια είναι η εξέλιξη του θέματος. Επί το συγκεκριμένο όμως που αφορά, γιατί από ό,τι φαντάζομαι το περιεχόμενο των ερωτήσεων σας θα είναι αυτό το οποίο τελικά κατέληξε ως επίκαιρα ερώτηση και συζητείται σήμερα στη Βουλή, θα ήθελα λοιπόν να σας πω, καταρχάς σε ό,τι αφορά το ΕΚΑΒ, μετά από αίτημα του Γενικού Νοσοκομείου Μολάων, έχουμε ζητήσει να εξεταστεί η δυνατότητα δημιουργίας τομέα ΕΚΑΒ και στο Γενικό Νοσοκομείο Μολάου, στα πλαίσια των δυνατοτήτων του ελόγου φορέα. Τώρα, σε ό,τι αφορά την δυνατότητα προμήθειας νέων ασθενοφόρων για την κάλυψη των αναγκών των υγειονομικών μονάδων της περιοχής, έχει εγκριθεί ήδη από το Υπουργείο Υγείας η ένταξη έργου στο ΠΕΠ Πελοποννήσου, που αφορά τη βελτίωση της επίγουσας προνοσοκομιακής φροντίδας 10 ασθενοφόρων για την κάλυψη των αναγκών των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας της περιοχής και καταλαβαίνετε μέσα από αυτό το πρόγραμμα, το οποίο είναι προϋπολογισμού περίπου 700 εκατομμυρίων ευρώ, αφορά και το νοσοκομείο των Μολάων. Όπως επίσης υπάρχει σε εξέλιξη και η διαδικασία προμηθειών που έχει να κάνει με την Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Εμπορίου, όπου εκεί πέρα μιλάμε για την πλήρωση 110 θέσεων περίπου νέων ασθενοφόρων για την κάλυψη των αναγκών των νοσοκομείων και καταλαβαίνετε μέσα από αυτό το πρόγραμμα ουσιαστικά θα υπάρχει και η κάλυψη των αναγκών του συγκεκριμένου νοσοκομείου. Τώρα, σε σχέση με το προσωπικό. Με την τελευταία προκήρυξη έχουν προσληφθεί ήδη 2 νοσηλεύθερες στα ΑΕ. Παράλληλα, έχει προσληφθεί άλλη μία αδελφή νοσοκόμα ΔΕΛΤΑ, όπως επίσης εκκρεμεί η πλήρωση άλλης μιας θέσης στην κατηγορία ΦΔΕΛΤΑ. Με βάση τα στοιχεία τα οποία μας καταθέτει η 6η Υγειονομική Περιφέρεια, εκείνο το οποίο φαίνεται από τις 64 οργανικές θέσεις στις νοσηλευτικές υπηρεσίες υπηρετούν σήμερα 36 άτομα και εκκρεμούν άλλες 5 θέσεις να πληρωθούν. Έχουν ζητηθεί πολύ πρόσφατα και αυτές οι διαδικασίες προχωρούν και είναι σε εξέλιξη. Παράλληλα, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι ήδη υπάρχουν στο τελικό στάδιο μετατάξεις 2 ή 3 νοσηλευτριών που καλύπτουν κενές οργανικές ανάγκες της συγκεκριμένης μονάδας υγείας στους Μολάους, όπου πολύ πρόσφατα θα να καλύψουν αυτό το κενό το οποίο πριν από λίγο εσείς έχετε αναφέρει. Παράλληλα, σε σχέση με το κομμάτι των οδηγών, υπάρχουν 6 κενές οργανικές θέσεις όντως. Σήμερα υπηρετούν 2, όπως περιγράψατε πριν από λίγο, 2 θέσεις. Και έχουν ζητηθεί 3 επικουρικές θέσεις, οι οποίες πολύ σύντομα θα καλυφθούν. Παράλληλα, μέσα στις διαδικασίες των μετατάξεων. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Μέσα στη διαδικασία των μετατάξεων από τους υπαλλήλους του ΟΣΕ υπάρχουν αιτήσεις όπου άνθρωποι από αυτή την υπηρεσία θα έρθουν να καλύψουν αυτές τις ανάγκες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο. Έχουμε κινήσει μια σειρά από διαδικασίες σε πολύ δύσκολες εποχές. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ποια είναι η οικονομική συγκυρία. Και εκείνο το οποίο έχει γίνει αυτή την περίοδο στο Υπουργείο Υγείας είναι ένα τιτάνιο έργο στην λογική ότι πρέπει πρώτα απ' όλα με μια βασική προτεραιότητα να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες των μονάδων υγείας για να μπορέσουμε να υπάρχει προσωπικό το οποίο θα μπορεί να καλύπτει πραγματικά αυτά τα καθήκοντα τα οποία του αναλογούν. Υφυπουργός για να απαντήσει. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Τα στοιχεία που σας περιέγραψα πριν από λίγο, κύριε συναδέλφε, αποδεικνύουν πραγματικά ότι ενδιαφερόμαστε να έχουμε μονάδες αποκεντρωμένες υγείας, οι οποίες θα στέκονται στο ύψος των περιστάσεων τους. Θα μπορούν να παρέχουν το αγαθό της υγείας, το οποίο είναι το πιο πολύτιμο αγαθό σήμερα και αντιλαμβάνεστε ότι με τις υπάρχουσες δυνατότητες, αυτό το οποίο γίνει και επαναλαμβάνω και το πιστεύω, είναι κάτι τρομερά εξαιρετικό. Πιστεύω ότι η προτεραιότητα της κυβέρνησης είναι μία και μοναδική. Είναι στον χώρο της υγείας να υπάρχει η δυνατότητα να παρέχουμε αυτό το αγαθό με σοβαρές προϋποθέσεις. Αντιλαμβάνομαι την αγωνία σας, γιατί και εγώ βουλευτής περιφέρειας είμαι, και ο καθένας από εμάς θέλει οι δικές του μονάδες υγείας να είναι μονάδες υγείας οι οποίες θα στέκονται στο ύψος των περιστάσεων. Όπως επίσης αντιλαμβάνω την ευαισθησία σας, γιατί καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά ποια είναι η περιοχή για την οποία μιλάτε, μια και έχει τύχει να έρθω αρκετές φορές και γνωρίζω εκ των πραγμάτων πόσο ανάγκη υπάρχει στο να υπάρχει μια μονάδα υγείας η οποία να παρέχει αυτό το πολύτιμο αγαθό σε αυτή την αποκεντρωμένη περιφέρεια, σε αυτό το αποκεντρωμένο σημείο της χώρας, το οποίο έχει κάποιες γεωγραφικές ιδιομορφίες. Καταλαβαίνετε λοιπόν τώρα, σε σχέση με το κομμάτι που είπατε, αναφέρατε το ιατρικό προσωπικό, υπήρξε προκήρυξη 14 γιατρών. Σε όλες τις ειδικότητες, καρδιολογίας, οφθαλμολογίας, ουρολογίας, καρδιολογίας, αναισθησιολογίας, ορθοπαιδικής και μια σειρά. Από αυτές,
Κάποιες είναι στο τελικό στάδιο κρίσης. Δηλαδή, η παθολογία είναι τελικό στάδιο κρίσης, ορθοπαιδική το ίδιο, παιδιατρική, οριλά. Σε σχέση με κάποιες άλλες ειδικότητες, δυστυχώς δεν είχαμε υποψηφιότητες. Σε αυτό δεν μπορούμε να απολογηθούμε εμείς. Αντιλαμβάνετε λοιπόν ότι το Υπουργείο, βλέποντας τις ανάγκες να στηρίξει αυτή τη μονάδα υγείας, η οποία παρέχει πραγματικά πολύτιμες υπηρεσίες και είναι έτσι ακριβώς όπως έχετε πει, κατατάσσει στα νοσοκομεία τα οποία έχουν πολύ τεράστια προσφορά, έχει κινήσει μια μεγάλη διαδικασία ώστε να μπορέσει να καλύψει και τις ανάγκες του ιατρικού προσωπικού. Από αυτές λοιπόν τις 14 θέσεις, περίπου 7, αν δεν κάνω λάθος, είναι στο τελικό του στάδιο. Κάποιες όμως δυστυχώς δεν έχουμε ψηφιότητες. Πρέπει λοιπόν αυτή τη διαδικασία, καταλαβαίνετε, να την τρέξουμε για να μπορέσουμε να καλύψουμε και αυτές τις θέσεις ξανά, για να υπάρχει η δυνατότητα να υπάρχει και το ιατρικό προσωπικό, το οποίο παρέχει αυτή την φροντίδα. Τώρα, σε σχέση με το διοικητικό προσωπικό, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι όλες οι προσλήψεις που αφορούν διοικητικό προσωπικό εμπίπτουν σε διατάξεις που έχουν να κάνουν πια με το 1/5. Είμαστε σε μια νέα πραγματικότητα. Δεν πρέπει να την παραγνωρίζουμε. Προτεραιότητα μας είναι η υγεία, το έχουμε αποδείξει. Έχουμε κάνει το 2010, επιτρέψτε μου τον αριθμό, αν δεν κάνω λάθος, 3.943 προσλήψεις νοσηλευτικού προσωπικού. Μιλάμε για 3.944 ανθρώπους. Καταλαβαίνετε, ένας τεράστιος αριθμός. Όταν η προηγούμενη κυβέρνηση είχε άλλες προτεραιότητες. Εμείς σε αυτή την περίοδο κρίσης, η προτεραιότητα μας είναι αυτή και το έχουμε δηλώσει. Όπως το ίδιο θα συμβεί και το 2011. Αυτή παραμένει η προτεραιότητά μας, αυτήν υποστηρίζουμε και πάνω σε αυτή την λογική κινούμαστε συνεχώς. Θεωρώ λοιπόν ότι σε σχέση με το κομμάτι που πριν από λίγο περιγράψατε και είπατε και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι δεν μπορεί ένας οδηγός να ανταποκριθεί και έτσι ακριβώς είναι, τα στοιχεία όμως που εγώ έχω μιλάνε για 2. Και σας επαναλαμβάνω ότι τρέχουμε τη διαδικασία μετατάξεων από τον ΟΣΕ, όπως επίσης και μέσα στο επόμενο διάστημα, το επόμενο διάστημα μιλάμε τον επόμενο μήνα, θα έχουν καλυφθεί άλλες 3 θέσεις επικουρικού προσωπικού. Άρα εκ των πραγμάτων λοιπόν αυτό το θέμα θα κλείσει που περιγράψατε. Εφόσον είναι έτσι, δεν το γνωρίζω, τα στοιχεία τα οποία εγώ έχω από την υπηρεσία είναι διαφορετικά. Ολοκληρώστε. Όχι.